Γεια σας παιδιά, είμαι ο Nevernav και σήμερα θα παίξουμε Minecraft επιβίωση μαζί με τον Shotogun. Γεια σας. Shotogun, τι θα κάνουμε σήμερα? Σήμερα λέμε να πάμε για mine, μιας και έχουμε φτιάξει το υπέροχο μας σπίτι στον ουρανό και είμαστε έτοιμοι για όλα. Και για τον Eddie Dragon ακόμα, που σώπα. Βάλ το craft table κάτω. Α, εντάξει, Να περίμενε. κάνουμε εργαλεία. Περίμενε, να Βασικά έχεις πέτρα. Ή με ξύλινα θα πάμε. όχι, έχω iron. Έχεις iron, Ναι. θα κάνετε καλή δουλειά στο πρώτο επεισόδιο. Βλάκα, βρήκαμε ρογμή, να τι, εκεί είναι, την βλέπεις. Το ρογμή, τι είναι ρογμή, ραβίν. Α, το είδα, ναι. Αυτό. Με τα 5 chunks δεν πειράζει. Φέρε σίδερο. Έλα, πάρε, Φέρε και καμιά κότα γιατί πεθαίνω. πάρε μία. Πεθαίνω, ξέρετε. Δεν έχουμε πέσει καθόλου έξω από το νερό. Πάντα το νερό πετυχαίνει. Πάρ' το πίσω σου, είναι το φαΐ. Α, ευχαριστώ. Ναι, θα πέσω εδώ τώρα εγώ κάτω. Έλα, σου έχω ένα σπαθί χαλασμένο. Τι είναι αυτό? Ξέρεις τι το κάνει το σπαθί σου? Δες τι το κάνει το σπαθί σου. Αντίο, όπα, ας το έχεις. Εκεί, στο κενό. Έκανα παπούτσια. Τι θες? Παπούτσια. Boots. Παπούτσια τι είναι, Nike. Αν είναι Adidas δεν τα θέλω. Μόνο Nike. Εντάξει, αντίταση είναι. Φύγε, πάρτε εσύ. Τώρα ψήνονται τα iron εκεί. Ρε, πάω για ξύλο. Γιατί πρέπει να φτιάξω το Έχω σπίτι. ξύλο ρε. Πώς έχεις? 20 άσπρα και 23 Άρχισε εσύ και έρχομαι εγώ τώρα. Καλά. Έχει σιδερένια Όχι, βρήκα ξύλα. κλέι. Όχι. Ωραία, σου κάνω. Άνοιχα ξυλάκια. Οπ, να το, σαν τρελό. Μην πεις ότι θα πάρεις. Για ποιο λόγο να σκοτώσεις το καλαμάρι? Δεν ξέρω, μου βγήκε μπροστά μου. Έλα, πάω για ξύλο για να κάνω το σπίτι. Θες να σου πετάξω κανένα τσεκούρι? Όχι ρε. Έλα, μπέλα από κάτω να σου πετάξω Α, τσεκούρι. στο κράτα τώρα βλάκα. Τι να κρατήσω, αφού εμείς είμαστε τόσο OP που από το πρώτο mine θα βρούμε 200 gold. Δεν ξέρω. Έκανα hole. Τι έκανε? Έκανα hole. Έλα, κόψε τα ξύλα με το hole. Που είσαι Ρε πάρτο. βλάκα, πόσα έκανες? Δικό σου. Κάτσε να κάνω και κανένα τόξι γιατί θα πάμε εκεί και θα βλέπω. Α, εδώ έχεις κι άλλο. Κάνε set home. Δεν είμαστε hackers. Cheaters. Αλήτες. Set home ρε, έβαλα το plugin για το set home. Δεν με νοιάζει. Εγώ με κάνω τέτοια. Έλα ρε. Σίγουρα δεν θες κανένα τσεκούρι. Όχι ρε, θα σπάω με το χέρι. Με το set home. Σιδερένιο τέτοιο. Σπαθί έχεις. Όχι. Πού πας με το ξύλινο? Δεν ξέρω ρε βλάκα, κατευθείαν βρήκαμε iron. Βλέπει το μάτι μου εκεί, τάκ. Βλέπω Λοιπόν. iron και κατεβήκαμε εκεί κάτω. Αλλά τώρα δεν μπορώ. Χρειαζόμαστε φτιάρι. Γιατί? Θα κάνω πέτρινα αν είχα πέτρα. Περίμενα, θα βρω τώρα εγώ. Τέλος πάντων, καλά είμαστε. Κάνω λίγο Να, ακόμα. περίμενα, θα πάρω πέτρα τώρα. Ρε βλάκα, άρχισε εσύ το σπίτι. Ποιο σπίτι ρε, για mine θα πάμε είπαμε. Ναι, αλλά να αρχίσουμε το σπίτι για να... Το σπίτι είναι υπέροχο. Το σπίτι, ο Θεέ μου. Είναι πανέμορφο. Και εντάξει. Τώρα πού είναι το σπίτι? Α, ναι, δεν είναι. Δεν έφυγα μακριά τουλάχιστον. Έλα, κάνεις TPA. Ναι, δίπλα είναι. Λοιπόν, έχω κάνει torches. Έχω πανοπλίες. Πάρω εγώ μια μπλούζα από τα Μπέρσκα τώρα εδώ για μένα. Ωραία μπλουζίτσα σιδερένια. Κάνουμε με ένα πόδι. Παντελονάκι ή παπούτσια? Παντελονάκι, Δεν ξέρω, πρέπει να φορμίτσα, σκεφτόμαστε. Nike, φόρμα από τη G. Δεν ξέρω κι εγώ από εκεί. Τα Pull&Bear. Μιλάμε τα Pull&Bear Nike, δεν νομίζω, δεν πειράζει. Σταμάτα με τις λάκιες. Και νυχτώνει και θα σε φάνε τα ζόμπια.
Όχι ρε, είμαι με ξύλινα πράγματα. Εγώ... Τα ξύλινα είναι OP. Σκοτώνουν μέχρι και το δράκ. Πω, έμεινα με το χέρι εγώ. Γιατί το σύνορο με τι έσπαγες? Το χέρι. Έσπασα ένα δέντρο και μετά τελείωσε. Πόσα τέτοια, 35. Ας πάρω ένα στάκ και έχω. Μαλακά. Κάνω ένα crafting table εδώ. Φτιάξω κανένα τσικούρι. Πού είσαι να σε δω? Πού είσαι ρε? Τι ρε? Να σου πετάξω κανένα τσοκούρι. Το έκανα τώρα. Ναι, το έκανες. Τι είναι αυτό ξύλινο? Να σε βλέπω. Πού με βλέπεις? Εγώ σε βλέπω εσένα. Να σου. Γεια! Ωραία. Λοιπόν, τι να κάνουμε τώρα? Πόσα έχουμε? 40. Πάμε γρήγορα. Λοιπόν, ο σερβερ μας λέγεται Battlecraft. Το ανοίξαμε έτσι για... Host by Nitrado, ούτε καν. Μόνο τα δικά μας δεν κάνει η Nitrado. Μόνο το Zeroland κάνει. Τι λες, βλάκα, μου το άνοιξε. Το είχα ανοίξει βλάκα, αλλά μετά δεν ξέρω. Έφυγα διακοπές και μετά το ξέχασα. Εντελώς. Πόσα πήρα? Το είχαμε κάνει πολύ ωραίο το μισό. Το θυμάμαι. Έμπαιναν 200 άτομα. Βλάκα. OMG. Oh my god. Πόρε Θεέ μου. Άντε ρε, Εγώ είμαι έτοιμος για όλα. Έχω ένα σπαθί και ένα pickaxe και ένα κοτόπουλο. 61 για άλλα 3. Σοβαρά τώρα. Λοιπόν, επειδή αυτό που έχετε κάνει εδώ δεν ξέρω για ποιο λόγο είναι έτσι. Δεν μας έφτανε να τα κόμπει στο νυχτό. Τόσο καλά. Λοιπόν, το chest, όλα με τη σειρά. Τι θα το κάνουμε οργανωμένα? Ναι, ξέρεις τη τρέλα μου με τα chest στη σειρά. Όχι, έπεσε η πέτρα. Να το πιάσω. Έλα, το έχω. Κάτσε μη πέσω. Πάνε τώρα και βρέστα. Ακριβώς κάτω από το σπίτι έβριζαν. Για ποιο λόγο κάνατε το σπίτι στον ουρανό? Για να παίρνουμε στο νερό ή θα κατεβαίνουμε τα σκαλιά. Πάνε Ναι. πάρτα γρήγορα. Πού είναι το σπίτι? Σου είπα κάνε set home. Εγώ δεν είμαι hacker. Μα δεν είναι hack, είναι βλάκα. Δεν με νοιάζει. Ναι, να σε δω, θα χαθείς καμιά μέρα και για να πας Έλα, σπίτι πρέπει να πετάνεις. δίπλα στο ραβίνι είμαι. Πάλι έσπασε! Α, έχω μια ξύνα iron. Και δεν μου το είπες πιο νωρίς να μην έκανα. Τι είναι αυτό? Τι πέρασε από εδώ πέρα? Τα orc. Εσύ πέθανε. Α, η λάβα πέρασε από εδώ πέρα. Τι είπα κι εγώ. Μάντεψε. Και με τα 5 chunks δεν βλέπω τίποτα. Βάλ' τα όλα, βάλ' τα όλα. Όλα, 24-48 πόσο πάει. 12. 14 θα πάει. Και τώρα Μάζεψα λαμπιάρει μια- το σήμα. Το σήμα το σύμπαν. 9. Δεν βάλω μία. Εγώ πώς το έχω. Πω, θα τα βάλω πιο πολύ. Θα τα βάλω full. Αν θες, δεν θέλει. Μάζεψα. Έχω Μάζεψα, αλλά μάζεψε και εμένα από το δρόμο γιατί έχω χαθεί. Α, πρέπει να σε βρω, να σε βρω. Ω, Ρε, βρήκα Είμαι μήλο. πολύ κοντά, το ξέρω ότι είμαι κοντά. Αλλά δεν βλέπω ούτε 5 βήματα μακριά. Τώρα βλέπεις. Τώρα φορτώνησε. Πού είναι το σπίτι, από ποια πλευρά? Από τη λάβα από ποια πλευρά είναι? Λοιπόν, Από το ραβίν από ποια πλευρά είναι? Από εκεί. Α, ναι, από τη θάλασσα. Το βρήκα. Έλα, το έχω. Το έχω. Οι αισθήσεις μου και η έκτη αίσθηση της γάτας θα με ωραία, βοηθήσει. βλάκα, λες κάτι βλάκι. Πού είμαι τώρα εγώ? Σκελετός. Σκελετό. Γεια σου σκελετέ. Πάμε για Να σε κανένα κάνω καφέ. TP. Όχι. Εγώ δεν μασάω. Τρέχω. Θα πέσω στη λάβα. Όχι, δεν θα πέσω.
Ω, μικρό ζώμι. Λοιπόν. Ω, Jesus Christ. What the fuck. Το Όχι, μικρό όχι, όχι. ζώμι. Πέσε, πέσε. Τέτοιες μπότες έχεις ρε, γύφτε. Και μια σιδερένια μπότα δεν αξιούν. Όχι, Ρε, σε κυνηγάνε. Ποιος με κυνηγά, τι είσαι εσύ, πώς σε λένε, ο Κώστα. Α, να το κρυπεράκι. Ο Κώστας δεν ήθελε να ζει. Θα εγώ να πάρω τα πράγματα μου αν υπάρχουν ακόμα. Ναι, υπάρχουν. Το ξέρεις. Γιατί υπάρχουν. Πω, έσκασε μέσα στο νερό. Λέλ. Εγώ δεν έπαισα ρε παιδιά. Πού έπαισα. Ρίπ. Πού έπεσες πάλι. Πρέπει να κάνω home και να σε κάνω και πίσω. Και μετά πέσει εκεί που έπεσε. Λοιπόν, τι έκανα. Από εδώ έπεσα. Προσπαθούσα να σπάσω την πέτρα. Ρε, έφυγαν τα πράγματά μου. Α, όχι, εδώ είναι. Ρε, περίμενα να κατεβώ να τα πάρω. Αλλά έχει μια ράχνη και. Ρε, Τι Ουάς να με σκοτώσουν. εγώ αυτοκτονώ. Έχω εγκαταλείψει τη ζωή Εντάξει, τα πήρα. και τα φτιάξα με τη Μαρία. Ποια μάρια. Αφού εγκατέλειψα τη ζωή. Λοιπόν, σου έχει πέσει τίποτα άλλο. Μου έπεσε. Ω, Θεέ μου. Ρε, τα σιδερένια πάρει, μη σε νοιάζουν τα άλλα. Δες πόσα ήρθαν. Μη μασάς. Έλα, σας θα πεθάνω. Ξυλινοσπαθή έχεις, τι σε νοιάζει. Δε, όλα τα αντιμετωπίζεις. Αν μπορούσες να πάρεις και το σιδερένιο σπαθί που είχα και να το χρησιμοποιήσεις αυτό, φτιάξε μια τρύπα και μπες μέσα. Εγώ τρέχω απέραντα στην πεδιάδα, μπας και βρω το σπίτι. Όχι. Κάνε με τυπί, κάνε με τυπί, προφίλες. Νομίζω θα καταφέρω να βρω το σπίτι. Νομίζω το βρήκα γιατί εδώ. Λοιπόν. Δες εγώ πως πόλεμαμε τα άπειρα ζόμπια. Ανάπηρα πλάσματα. Με το χέρι ρε. Με το χέρι ρε, δεν μας... Ρε, για ποιο λόγο το κάνεις αυτό. Τώρα πού είναι το σπίτι τώρα. Λοιπόν, ξέρω που είναι. Πάλι καλά ξημερώνει. Ξημερώνει. Ωραία, είμαστε μπάζι, βλάκα. Πεθάναμε. Όχι, απέφτα. Τώρα να πέσω. Να με κάνεις teleport γιατί έχω χαθεί και πέθανα πάλι. Ρε, όλα πεθαίνεις. Ρε, πού πέθανα τώρα εγώ. Κάτω από τα δέντρα. Καλημέρα. Έτσι και τα χάσαμε, βλάκα, είμαστε. Έτσι είχα ένα σιδερένιο σπαθί. Ναι. Μια σιδερένια ξύνα. Και ένα σκρίπερ ο οποίος με περιμένει. Κάτσε εκεί πάνω. Βρήκα. Δεν σε βρήκα. Ρε! Πέθανα! Θα με κάνεις teleport. Γιατί δεν κάνεις εσύ teleport. Δεν θυμάμαι το command. Τι πει εμένα σε σένα. Ναι. Ναι, πού είναι ο Τι σπίτι? πει 200 Shotogun 002 σε 200 Shotogun 002. Σε σένα πάει. Το έκανα, ήταν το πιο ωραίο command. Λοιπόν, επειδή... Μπούμπα, ελπίζω να μην σε έφερα εδώ. Όχι. Αν θες. Δεν θες. Τι PA. Τι πήρε. Τι Τι πει 200 τον κάνει. Και δε... Α, τώρα ξύπνησε. Τι με βαράει. Εγώ, η ύπαρξή μου. Έκανες τίποτα, θα πεθάνω. Θα κάτσω εδώ να πεθάνω. Γιατί πού είσαι. Σπίτι, σπιτάκι, Πω, είμαστε πολύ φαίοι. σου έρχομαι. Ξέρεις τι φταίει για όλα αυτά. Τι? Το σπίτι. Δες που το έκανες. Α, ευχαριστώ.
Και δεν σου είπα εγώ. Δεν σου είπα εγώ να πεις, άστο εκεί. Όχι ρε γάμο. Α, να τα πράγματά μας ρε. Πάρ, πού είναι? Ακριβώς κάτω από τη σκάλα είναι. Απλά δεν φαίνονται από τον ουρανό. Ω Θεέ μου. Τι έγινε, γιατί είναι τόσο εδώ? Περίμενε ρε βλάκα. Πού είναι. Τώρα θα... Απ' λίγο, όχι ρε πάλι. Όχι ρε, αχ, έζησα. Έκανα TP την ώρα που έπεφτες και... Πάρτα. Και κάνε τη σκάλα. Κατάλαβες τι έγινε. Το ξέρω ρε. Έκανα TP την ώρα που έπεφτες και έτσι... Και κάνε τη σκάλα, γιατί έχεις σκαλιά. Όλοι Πέθανα εγώ, κάτω από τις σκάλες πέθανα εγώ ρε. Πού είσαι ρε πάνω στο... Ναι, να ξέρεις ότι θα παίρνω από εδώ άμα δεν να πεις από αυτό. Από εκεί μη τολμήσεις, θα πεθάνεις. Πού, τι, ποιος, γιατί... Το κάναμε εδώ πάνω γιατί με τον Game Guy είπαμε και με τον 370 ροκά. Είπαμε να κάνουμε το σπίτι στον αέρα για να μην έχουμε mobs. Πάνω. Και να έχουμε το θάνατο από την πτώση. Good choice my friends. Δες. Εγώ τώρα θα κάνω... πέφτω από αερόστατο. Όχι! Αυτό παρόστο. Τι από αερόστατο? OMG. Μαλακέ. Εδώ το έχω κάνει υπέροχο. Άντε πάνω, άντε έλα πάνω. Φτιάχνουμε τα σκαλιά. Τι έγινε πάλι ρε. Ήρθε ένα σκρίπερ. Δες τι έκανε. Δεν με νοιάζει, καλό είναι πανέμορφο. Είναι... Ρε, φύγε από εδώ. Κάντα! Αχα, μη φωνάζεις. Άντε βάλε. Κάτσε, Χάιντε μάρε. έχω μπερδέψει τα νούμερα. Ούτε Ωραία, καν. να είμαστε, είναι... Όχι, το έχω. Ωραία. Είναι χώμα, πέτρα, ξύλο. Κάτι απ' όλα. Ποιος ήταν ο σκοπός μας? Α, ναι, το Άρα mine. να πάμε mine. Να πάρω την αξία, το σπαθί, να πάρω τα τόρτσι, να πάρω τα ξύλα, φοράω... Πόσα πράγματα έχω ρε φίλος? Πέτα τα πράγματά μου άμα μπορώ. Βάλε τα πράγματα στο chest. Αυτό θα κάνω. Θα πάμε για mine και μετά θα πάμε για τέτοιο. Έφερα και πέτρα για να κάνουμε... Πρέπει να κάνω ξυλάκια. Πάρε τα μποτάκια σου. Δεν τα θέλω. Α, τα θέλω. Πού είναι? Βάλ' τα. Πέταξα μπροστά μου. Τα ξαναπήρα, έλα. Εντάξει, τώρα έχω πιο πολύ armor εγώ. Είσαι πολύ μπροστά. Δεν σου δω. Έχεις αξίμα σιδερένια? Ναι, πήρα. Μία που ήταν μέσα. Πάρε μία ακόμα. Γιατί? Γιατί δεν ξέρω τι βρήκα. Α, γιατί? Την έχω εγώ. Αν φέρνει. Τι κρατήσω εγώ. Όχι. Το τσεκούρι σου, το σπαθί. Όχι. Πάρτα, εσύ φέρε μου το δικό μου γιατί εκείνο ήταν του Game Guy. Φέρε μου και την ασπίδα. Τι μου τις πετάς όλες? Όχι, έχω ένα μήλο. Βάλ' τα μέσα όλα ρε, πάρε μόνο αυτά που χρειάζεται. Πάρε ένα crafting table. Φτιάξε και αξίνες από πέτρα ρε, σιγά μην κάνουμε mine με σιδερένια. Καλά λες. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Κλαίμε. Καλά είμαστε, εντάξει. Όλα οκ. Εντάξει, πάμε. Κάτσε να κάνω και τέτοια. Να κάνω τέτοιο αξίνες από πέτρα γιατί να μην ξοδευτούμε τζάμπα τις άλλες. Άφησε τα... Ρε, γιατί πήρες όλα τα... Γιατί πήρες τα μισά ξύλα? Ας τα μέσα τα 29. Όχι, όλα αξίνες. Όχι ρε, μόνο δύο αξίνες. Πάρε μία. Από δύο να έχουμε πέτρα. Πάρε δύο. Από εδώ ρε! Ρε! Πάλι έχω τι πήρε. Έλα. Πιάσε. Έλα μπουμπι. Πλάκα. Έστω και... Εντάξει, πρέπει να τα βάζω μέσα. Πάρε πέτρες, οι πέτρες χρειάζονται. Α, είναι 9 πέτρες. Έχεις τόρτσις. Ναι, 18. Πάμε. Για να δω μήπως είναι εδώ το νερό. Εντάξει, το νερό εδώ είναι.
Γιατί θα πέφτει. Σιόλο! Και πάει τώρα, πέφτεις από την άλλη μεριά και πεθαίνεις. Όχι ρε, αφού ήξερα που πέφτει. Ωχ! Γιατί δεν κάναμε... Δεν στη βρήκα. Τι βρήκες. Καλά, ας το κλάψιμο τώρα, κλάψε μετά. Πού ήταν η σπηλιά, να... Είμαι σίγουρος ότι θα μπούμε μέσα στη σπηλιά. Μετά να τα πάω. Και η σπηλιά θα είναι πολύ μικρή, σίγουρα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ή και όχι. Ή και πάει πολύ βαθιά. Ή και γιόλο. Ή και... Εντάξει, πάμε. Γιόλο! Πάμε, πού είναι το 9, να το. Ω, περίμενε. Πάμε. Ω, βρήκα Οπ, μάιρον. σίδερο, οπ, πρόσεχε, οπ, γιόλο. Πάλι σίδερο. Και ναι, αυτό ήταν. Τι. GG well play. Πάνε ρε. Τίποτα δεν έχει ρε. Τελειώνει. Καλά, πάμε στο ραβίν που ήταν εκεί. Θυμάσαι που είναι το Περίμενε, ραβίν. περίμενε. Ναι, ξέρω. Γιόλο, γιόλο, αλλά εγώ πώς ανεβαίνω τώρα. Καλά, μαζεύω το σίδερο πια. Άντε, έλα. Περίμενε, Α, πάω το σίδερο, να θα το σπάσω το πάρουμε. σίδερο, να πάμε. 2 μόνο. Τι δύο, εγώ πήρα 3. Έκανα σκαλιά. Thank you. Το πήρα μολό. Όχι, έχουμε και κόουλ. Cool. Να. Ας πάρουμε και το κόουλ, γιατί μπορεί να χρειαστεί να ψήσουμε να κάνουμε και ένα τώρα. Ναι, εντάξει, δεν λέω. Οπα. Πόσο κόλλο έχει. Τζα. Δεν ήσουν εδώ. Όταν σε κάνω τζα, θα με κοιτά. Καλό, καλό. Μεγάλη ποσότητα. Χτυπήσαμε φλέβα. Έτσι λένε στα χρυσορυχεία. Άντε τώρα. Τι γελάς. Άντε ρε, πόσα πολλά έχεις. Σου λέω φλέβα χτυπήσαμε. Φλέβα, αρτηρία. Εντάξει, τελείωσε. Πάμε, άντε, φεύγουμε. Κάτσε. Από πάνω είναι. Πάλι νυχτώνει. Πάλι νυχτώνει. Όχι, Δεν έχει τίποτα εκεί που ήμασταν εμείς με τον τόσο Game Guy. μεγάλη τέτοια που δείξαμε. Μαζί με τον 370 Ροκάς και τον Game Guy να σου πω κάτι. Δεν θα ξαναπάω. Έτσι. Πώς ανεβαίνουμε. Φύγε από μπροστά μου. Φύγε λίγο να το φτιάξω. Εσύ φύγε. Εντάξει, εγώ ανεβαίνω. Εγώ είμαι... Εγώ φτιάχνω εδώ επικές κατασκευές Χατζηβακαλέλης. Ρε, πολύ βλακίες. Με το άλλο βίντεο, συγγνώμη παιδιά που ήταν χωρίς φωνή, απλά είχαμε κάτι προβλήματα με το μικρόφωνο. Κοτόπουλο. Αμώ το δεν μπορώ να το πετύχω. Ο Μιτζή! Δεν μπορείς να το βαρέσει. Ναι. Πήρα ένα... Λοιπόν, ξέρεις τι. Λοιπόν, τι Μυρίζω με κάνουμε. σπηλιά. Λοιπόν, εκεί που πήγαμε τον Game Guy και τον 370 Ροκάς. Τα πήραμε όλα. Δεν έχει τίποτα. Βρήκαμε και gold εκεί. Τα πήρατε και φύγατε. Το gold που είναι, είμαι σίγουρος ότι πέθανε κάποιος και το χάσε. Και για κάποιο λόγο πηδάω και χάνω ζωή χωρίς να έχω πολύ φαγητό. Δεν πειράζει. Θα ζήσω. Ελπίζω. Α, ναι, ο Ροκάς τα έχει. Μάλιστα. Εγώ επειδή... Λοιπόν, εδώ γιατί έχουμε βάλει ξύλο. Για να βρίσκουμε... Α, να το βρήκα. Τι βρήκες ρε. Αφού όλα τα πήρα τα πήρα. Α, να, βρήκα πάλι. Να, δες βρήκα coal. Δες εδώ, δες εκεί, δες. Και εγώ βρήκα coal. Μπράβο, χρυσορυχία. Πω, κόψαμε το νερό, πούσι μου. Σας κόψανε το νερό, πόσο καιρό έχετε να το πληρώσετε ρε. Δες εδώ, δες τι είχα κάνει για να ανεβώ. Τι είναι αυτό. Σκαλοσιές. Να προσπαθήσω να κατεβώ τώρα. Θα έρθεις εσύ ή θα κάτσεις. Εγώ καλά είμαι. Ψάχνω σπηλιά. Έλα εδώ ρε. Και εγώ καλά είμαι. Έλα εδώ. Εδώ δεν έχει ζόμπια, δεν έχει απότομες πτώσεις. Τουλάχιστον για την ώρα. Τουλάχιστον για την ώρα.
Όχι Θεέ μου, δες πάλι, Iron. Τι θες, Ρε, ρε μα- διαμάντια. Ναι. Κάτσε σε ποιο επίπεδο είναι. Πατάς στο control Shift. 3. Α, shift. Shift και F3. Ωραία, βρήκα πάλι Iron. Πω, πνιγήκαμε Εγώ στο Iron. εδώ πέτρα. Πέτρα. Και λίγο κάρβουνο. Ω, θα έπεφτα. Κι άλλο κάρβουνο. Το οποίο βαριέμαι να μαζεύω. Γιώργο. Πάμε. Πέτρα και πέτρα και ας βάλουμε κανένα τόσο γιατί δεν βλέπουμε τίποτα. Γιατί βάλατε. Ω Θεέ μου. Ο Σταύρος, ο τέτοιος, ο Game Guy το έκανε. Είμαι στο 36. Λοιπόν, μέχρι το 0 θα έχω βρει διαμάντια, είμαι σίγουρο. Σκατάτα. Αλλά είναι. Και φας τώρα βλέπεις. Ούτε λάπης λαζουλί δεν βρίσκω. Βρήκαμε, ο Ροκάς τα έχει και αυτά. Όλα αυτός τα έχει. Επειδή πέθανε ο άλλος, ο Game Guy. Λοιπόν. Μέχρι να καταβώ. Και εγώ καλά τα πάω. Όπα. Root Game. Άδει. Γιατί το δείχνει εκείνη εκεί ρε. Δεν ξέρω. Προσπαθώ. Ω, πω. Είμαι στο 26. Εγώ είμαι στο 100. Στο 30 είσαι ρε. Τι Το λες. ψι κοιτάμε. Α, Το ψι είναι το πόσο ψηλά είσαι. Ψι ψηλά είδες, έτσι να το έχεις στο μυαλό σου. Μόνο Όχι, ρε. κάρβουνο βρίσκω, ούτε καν σίδερο. Κάρβουνο. Ρε, εγώ έβλεπα τα χ, δεν έβλεπα τα ψ. Το ψι είναι το πόσο ψηλά. Το ξέρω. Εντάξει. Απλά δεν σου είπα για το. Είμαι στο 17 και τι βρίσκω, κάρβουνο. Να κατεβώ εγώ. Τώρα σε βρίσκω, Αχ, φάρε. αυτό κι άλλο ξυνό. Τι βρήκα, την έκλειψα μάλλον. Όχι, επειδή την έκανα. Ωχ! Χρυσό. GG well play. Λοιπόν, δεν ξέρω. Άντε γεια! Βρήκα redstone. Θα κάνουμε τις πιο ωραίες πόρτες. Λοιπόν. Ω, και Ψάξε. σίδερο, δηλαδή. Ω, και gold όλα μαζί. τώρα είμαι σίγουρος ότι θα σπάσω αυτό και θα πεταχτούν τα διαμάντια. Έλα. Διαμάντια. Ψ, ψ, ψ. Πού Διαμάντια, είσαι τώρα? έλα. Στο 11 είσαι. Σίγουρα θα γίνει. Το 11 έχει διαμάντια, είναι το καλύτερο μέρος. Πάνε στο bedrock. Δεν έχει διαμάντια. Ωραία, λοιπόν πίσω από εδώ, έλα διαμάντια. Ξέρω ότι είστε κοντά, σας μυρίζουν. Σας νιώθω. Και τώρα βλέπεις ότι είναι στο 0. Αφού στο 11 είναι. Λοιπόν. Από πού. Ω, νόμιζα ήταν bedrock και λέω από πότε. Είμαι στο 14. Πού είσαι εσύ ρε? Εγώ είμαι από εκεί που ήμασταν στη σπηλιά, λίγο πιο δίπλα στον τοίχο. Πήγα και άρχισα να σκάβω προς τα κάτω. Εγώ είμαι στο 10. Στο 9. Ω! Τι κάνεις ρε Ο σκάβει. Μιτζή! Να μπεις μέσα σε. Ο Μιτζή! Ο κολόφαρδος ρε. Ο κολόφαρδος. Ο Μιτζή ρε. Και το μόνο που βρήκα τι είναι. 44 redstone και 8 χρυσό. Ο Μιτζή. Ρε βλάκα, εγώ τώρα μόνο. Α, βρήκα κι άλλο redstone. Τώρα θα δεις. Θα πάρω δείξη. Bedrock. Και βάζεις τώρα βλέπεις βρίσκω κι άλλο. Είμαι στο 7. Μήπως βρω κάτι. Πόσα diamonds? Πόσα διαμαντία? 7. Βρήκες 7 diamonds στο 7 επίπεδο. Το 7 είναι σημαδιακός αριθμός, όπως τα 7 θαύματα του κόσμου. Αυτό θα πει ότι θα πάει καλά η σειρά. Ευχαριστούμε Θεέ. Μας δίνεις σήματα Λοιπόν, και δεν εγώ μπορώ να πάω ανέβω. σπίτι. Έχουμε και εγώ σιγά σιγά. Βρήκα αυτό που ήθελα. Κάναμε το mission completed. Ναι, αλλά και την άλλη φορά θα έχουμε πάλι mine. Θα φτιάξουμε. Την άλλη φορά θα κάνουμε το σπίτι και μετά θα ξαναπάμε μια mine. Δεν τελειώσει το mine, παιδιά.
επειδή βρήκαμε κάποια diamond δεν θα πει ότι τελειώσαμε. Επειδή είναι κολόφαρδος δεν θα πει ότι δεν θα βρω κι εγώ διαμάντι. Δες εδώ πόσο κάρβουνο έχω βρει. Αυτό είναι πιο μεγάλη φλέβα και από την καρδιά. Ω Μιτζή. Δες εδώ. Α, συνεχίζει ρε κι άλλο. Πάνε και μέχρι το σπίτι. Έλα και εσύ στο σπίτι. Και σίδερο από κάτω. Κάτσε ρε εδώ έχουμε βρει αρτηρία, φλέβα. Τελείωνε. Α, εντάξει. Λοιπόν, πολύ γρήγορα βρήκαμε diamonds ρε. Εγώ δεν πίστευα ότι θα βρούμε diamonds. Αφού είμαστε πρωίλες. Εγώ δες, εγώ έχω βρει όλο το κάρβουνο. Δεν θα ξαναμαζέψουμε κάρβουνο ποτέ ξανά. Πόσα βρήκε? 42. Εντάξει. Τελικά είναι λίγα. Πόσα έχουμε εδώ? Τίποτα δεν έχουμε εδώ. Έχουμε 19 εδώ μέσα. Θα Λοιπόν, πεθάνω από πείνα, αλλά δεν πειράζει. Δεν μασάμε. Είναι νύχτα. ναι, να σε κάνω. Όχι, εγώ είμαι Τζον Ράμπο. Περίμενε, τώρα έρχομαι σπίτι. Δεν είδατε τίποτα, δεν έγινε τίποτα. Πού είναι σκάλα? Έπρεπε να βάλουμε κάτι για να ξεχωρίζουμε τη σκάλα. Δεν έγινε ποτέ TP, δεν είδατε τίποτα. Μπουμ. Ναι, τώρα φτάνω Εμιλιάνο. Άντε ρε. Βασικά δεν με κάνεις TP γιατί εδώ δεν τα βλέπω καλά τα πράγματα. Άντε σε κάνω TP. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν για σήμερα. Τα λέμε την επόμενη φορά στο Minecraft επιβίωση. See ya!